Λαβεριτά, επεισόδιο 74, Παρασκευή 29 Αυγούστου 2025. 44 πράγματα που έμαθα η ζωή. Αποφεύγματα τα οποία δεν είναι δικά μου, αλλά πρέπει να τα ακούσετε. Θεωρώ και γι' αυτό κάνω και αυτό το βίντεο. Λοιπόν, αυτό είναι βασισμένο λοιπόν σε κάποιο που έγραψε μια κυρία 90 ετών που ήταν πριν μερικά χρόνια, τέλος πάντων, Ρεγκίνα Μπρέτ, πρώην δημοσιογράφος στο Cleveland, Ohio. Λοιπόν, τι έγραφε? Για να γιορτάσω τα γενέθλιά μου, έγραψα κάποτε στη στήλη μου σε εφημερίδα τα 44 πράγματα που με έμαθε η ζωή. Ήταν το πιο πετυχημένο άρθρο που έγραψα ποτέ. Ας δούμε ποια ήταν αυτά. 1. Η ζωή δεν είναι δίκαιη, αλλά ακόμα και έτσι είναι ωραία. 2. Όταν αμφιβάλλεις για κάτι, απλά κάνε το επόμενο μικρό βήμα. 3. Η ζωή είναι πολύ μικρή για να χάνεις χρόνο μισώντας τον οποιοδήποτε. Η αλήθεια είναι ότι κάτι τέτοιο έχει πει και ο Βέγκος, ο Θανάσης Βέγκος, και είναι από τα πράγματα τα οποία θεωρώ ότι είναι σωστά. Ο Βέγκος είχε πει σπαταλώ πολύ χρόνο για να κάνω χαρούμενους αυτούς που νοιάζομαι και δεν έχω χρόνο να ασχολούμαι με αυτούς που θέλουν να με έχουν δυστυχισμένο ή κάτι τέτοιο, τέλος πάντων. 4. Αν αρρωστήσεις δεν θα σε κοιτάξει η δουλειά σου, θα σε κοιτάξουν οι φίλοι και η οικογένειά σου. Μη χάνεσαι. 5. Πλήρωνε τις πιστωτικές σου κάθε μήνα. 6. Δεν χρειάζεται να κερδίσεις σε καμία διαφωνία. Συμφώνησε με τον διαφωνείς. 7. Κλάψε παρέα με κάποιον. Είναι πιο εύκολο να συνέλθεις από ότι αν κλαις μόνος. Αυτό είναι κάτι που κάναμε στα κείμενα τρίτη ηλικίου, τα κείμενα ήταν, που έλεγε μοιρασμένη χαρά, διπλή χαρά, μοιρασμένος πόνος, μισός πόνος. Που σημαίνει όταν μοιράζεις τον πόνο κόβεται, όταν μοιράζεις τη χαρά διπλασιάζεται. 8. Δεν πειράζει να θυμώνεις με το Θεό, το αντέχει. 9. Βάζεις στην άκρη για τη σύνταξή σου τον πρώτο σου μισθό, για να μην ξεμείνεις. Έτσι, ό,τι συντάξεις τις κόβουν. 10. Απέναντι στη σοκολάτα κάθε αντίσταση είναι μάταιη, ακόμα και αν δεν είσαι τσοκοχόλικ. 11. Συμφιλιώσου με το παρελθόν σου για να μην καταστρέψεις το παρόν σου. 12. Δεν πειράζει να σε δουν τα παιδιά σου να κλαις. Άστα να το κάνουν. 13. Μη συγκρίνεις τη ζωή σου με τον άλλον. Δεν έχεις ιδέα τι νόημα μπορεί να έχει το δικό του στο ταξίδι. Και φυσικά και τι μπορεί να περνάει ο καθένας. 14. Αν μια σχέση πρέπει να κρατιέται μυστική, τότε δεν πρέπει να την κρατάς εσύ. 15. Τα πάντα μπορεί να αλλάξουν με ένα άνοιγο κλίμα των ματιών. Αλλά μην ανησυχείς, ο Θεός δεν τρομοπαίζει τα βλεφαρά του. 16. Πάρε μια βαθιά ανάσα. Ηρεμεί το μυαλό. 17. Ξεφορτώσου ό,τι δεν είναι χρήσιμο, όμορφο ή γεμάτο χαρά. 18. Ό,τι δεν σε σκοτώνει πράγματι σε κάνει δυνατότερο. 19. Ποτέ δεν είναι αργά για να έχεις μια ευτυχισμένη παιδική ηλικία. Αλλά τη δεύτερη φορά εξαρτάται από σένα. 20. Όταν είναι να κυνηγήσεις αυτά που αγαπάς στη ζωή, μην δεχθείς ποτέ το όχι. 21. Άναψε τα κεριά, στρώσε τα καλά στεντόνια, φόρησε τα ακριβά εσώρουχά σου, μην τα φυλάς για ειδικές περιπτώσεις. Κάθε μέρα είναι ειδική περίπτωση. 22. Προετοιμάσου για όλα και μετά ακολούθησε το ρεύμα. 23. Γίνε κεντρικός τώρα. Μην περιμένεις να πάρεις σύνταξη για να φορέσεις μοβ χρώμα. 24. Κανείς δεν είναι υπεύθυνος για την ευτυχία σου παρά μονάχα εσύ. 25. Σε κάθε αποκαλούμενη καταστροφή σκέψου σε 5 χρόνια αυτό θα έχει καμία σημασία. 26. Πάντα να επιλέγεις τη ζωή. 27. Συγχώρεσαι σε όλους τα πάντα. 28. Το τι πιστεύουν οι άλλοι για σένα δεν είναι δική σου δουλειά. 29. Ο χρόνος θεραπεύει σχεδόν τα πάντα. Δώσε χρόνο στο χρόνο. 30. Όσο καλή ή κακή και αν είναι μια κατάσταση, θα αλλάξει. Μην ανησυχείς. 31. Μην παίρνεις τον εαυτό σου τόσο στα σοβαρά. Κανείς δεν πρόκειται να το κάνει. 32. Πίστευε στα θαύματα. 33. Ο Θεός αγαπά επειδή είσαι αυτός που είσαι. Όχι για κάτι που έκανες ή δεν έκανες. 34. Μην παρακολουθείς τη ζωή. Βγες μπροστά
και εκμεταλλεύσου την πλήρως τώρα. 35. Το να γερνάς είναι καλύτερα από την εναλλακτική λύση να πεθάνεις νέος. 36. Τα παιδιά σου θα ζήσουν μόνο μια παιδική ζωή. 37. Το μόνο που έχει σημασία τελικά είναι ότι αγάπησες. 38. Βγες έξω κάθε μέρα. Τα θαύματα παραμονεύουν παντού. 39. Αν όλοι ρίχναμε τα προβλήματά μας σε ένα σωρό δίπλα-δίπλα, θα αρπάζαμε τα δικά μας πίσω. 40. Η ζήλια είναι χάσιμο χρόνο. Έχεις ήδη όλα όσα χρειάζεσαι. 41. Τα καλύτερα έπονται. Ναι. Όσο και αν είναι δύσκολη κατάσταση, όσο άσχημα και να φαίνονται, τα καλύτερα έπονται. Αυτό ισχύει. 42. Ό,τι διάθεση και να έχεις, σήκω, ντύσου και πήγαινε εκεί που έχεις να πας. Αυτό είναι για όταν έχεις κάτι να κάνεις οπωσδήποτε. 43. Μια σαφή συμβουλή ενέδωσε. Τώρα σε τι, πώς και γιατί δεν τα αναφέρει. Το να ενεδώσω, ας πούμε, μια χειμωνιάτικη νύχτα να πάρω παγωτό, το καταλάβω. Τώρα να ενεδώσω σε μια πρόκληση να μου πει ένας ξεσπίδα το μπαλκόνι, δεν μου λέει κάτι. Τέλος πάντων. Και 44. Η ζωή δεν είναι τυλιγμένη με κορδέλα, δεν πάβει όμως να είναι δώρο. Αυτά λοιπόν από αυτή την κυριούλα και από μένα. Ελπίζω να απολαύσετε το βίντεο. Απολαύστε το υπεύθυνο όμως. Να είστε όλοι καλά και τα λέμε.